Ας δούμε τα εξαρτήματά μας ένα-ένα και μια μικρή περιγραφή για αυτούς. Αυτό που βλέπουμε εδώ είναι η κεντρική μονάδα του Arduino, που ενσωματώνει το μικροελεγκτή μας, που είναι τύπου Arduino, που είναι ο γνωστότερος μικροελεγκτής παγκοσμίως, έναν οδηγό κινητήρων που αποτελεί μια εξαιρετικά χρήσιμη προσθήκη για να απλοποιηθεί η κατασκευή μας και θύρες για να συνδέσουμε αισθητήρες, ενεργοποιητές, διάφορα εξαρτήματα δηλαδή που θα χρειαστούμε στις κατασκευές. Διαθέτει επίσης ένα ενσωματωμένο βομβητή, ένα ηχιάκι, να το πούμε, και μια θύρα για να μπορέσουμε να βάλουμε Bluetooth, ούτως ώστε να μπορούμε να ελέγχουμε εξ αποστάσεως την κατασκευή μας. Για να γίνουν οι συνδέσεις των εξαρτημάτων με τον μικροελεγκτή μας, έχουμε κάποια καλώδια, αυτά τα μπλε, RJ11 ονομάζονται, σαν του τηλεφώνου, που ελέγχουν την επικοινωνία των δεδομένων στην ουσία μεταξύ του μικροελεγκτή και των αισθητήρων και των ενεργοποιητών, των εξαρτημάτων που θα συνδέσουμε δηλαδή πάνω στο ρομπότ μας. Η δική μας επικοινωνία με το ρομπότ γίνεται μέσα από το καλώδιο USB που υπάρχει, με το οποίο θα συνδέσουμε τον μικροελεγκτή με τον υπολογιστή μας, χρησιμοποιώντας τη γλώσσα του μικροελεγκτή, μία γλώσσα προγραμματισμού, η οποία όμως μην τρομάζετε θα είναι απλή, ώστε να μπορέσουμε να επικοινωνήσουμε μαζί του και να του πούμε τι θέλουμε να κάνει. Κάτι που συχνά θα θέλουμε να κάνει θα είναι να κινηθεί. Έχουμε λοιπόν δύο κινητήρες συνεχούς ρεύματος, όπως λέγονται οι συγκεκριμένοι, έχουν κάποια γρανάζια μέσα και ελέγχονται από εκείνο τον οδηγό που είπαμε ότι υπάρχει ενσωματωμένος στον μικροελεγκτή. Η ταχύτητά τους μπορεί να ελεγχθεί και επίσης μπορεί και να μετρηθεί. Εκτός από τους κίτρινους, έχουμε και αυτόν τον μικρότερο κινητήρα, ο οποίος δεν χρησιμοποιείται τόσο για την κίνηση του ίδιου του ρομπότ, όσο για κάποιο μέρος του. Συνήθως περιστρέφει κάποιο χέρι, κάποιον αγκώνα, έναν γερανό, σε κάποια αγωνία, κάνοντας μια επιθυμητή κίνηση ενός βραχίωνα που θα θέλαμε προκειμένου να επιτελέσουμε το έργο που θέλει η κατασκευή μας. Αν και μοιάζουν με μάτια, είναι στην πραγματικότητα αυτιά. Εκπέμπουν υπερηχητικά κύματα και λαμβάνουν αυτά τα κύματα μετρώντας τον χρόνο που ταξίδεψαν. Οπότε μέσα από αυτόν τον τρόπο αντιλαμβάνονται σε τι απόσταση βρίσκονται τα αντικείμενα γύρω τους. Αυτή η πληροφορία μπορεί να ελεγχθεί μέσα από το πρόγραμμά μας, ούτως ώστε να αποφύγουμε κάποιο εμπόδιο που βρίσκεται μπροστά. Και εδώ βρίσκονται τα μάτια. Τα βάζουμε στο κάτω μέρος του ρομπότ, γιατί αποτελούνται από τρεις αισθητήρες υπέρυθρης ακτινοβολίας, εκπέμπεται υπέρυθρη και λαμβάνεται και με αυτόν τον τρόπο μετριέται το χρώμα της ανακλαστικής επιφάνειας. Στην πραγματικότητα δηλαδή έχουμε έναν αισθητήρα ο οποίος μπορεί να αντιληφθεί τι χρώμα έχει μια επιφάνεια που βρίσκεται απέναντί του, ανάλογα με το ποσοστό του φωτός που αυτή ανακλά και επιστρέφει στον ίδιο. Την χρησιμοποιούμε συνήθως στον συγκεκριμένο αισθητήρα προκειμένου να ακολουθήσουμε μία, παράδειγμα, μαύρη γραμμή και έτσι να ακολουθήσει το ρομπότ μας μία συγκεκριμένη επιλεγμένη διαδρομή που θα θέλαμε εμείς. Και εδώ είναι ένα πραγματικό αυτή. Είναι στην πραγματικότητα ένα μικρόφωνο που παίρνει τα ηχητικά κύματα, τα μετατρέπει σε ηλεκτρικό σήμα και δίνει την πληροφορία στο μικροελεγκτή. Παίρνουμε εμείς αυτή την πληροφορία, τον ήχο δηλαδή που παρατηρείται στο περιβάλλον και ανάλογα με το πρόγραμμα που θα έχουμε δημιουργήσει μπορούμε να την χρησιμοποιήσουμε ώστε να υπάρξει ανάλογη αντίδραση. Για παράδειγμα θα μπορούσε με ένα χτύπημα των δακτύλων να ξεκινάει το ρομπότ την κίνησή του ή με δύο χτυπήματα να σταματάει και ούτω καθεξής. Αντίστοιχα έχουμε και έναν αισθητήρα φωτός. Μέσα από αυτήν την φωτοαντίσταση που υπάρχει ουσιαστικά μπορεί να αντιληφθεί την ποσότητα της φωτεινής ακτινοβολίας που υπάρχει στο περιβάλλον και έτσι για παράδειγμα το ρομπότ μας θα μπορούσε να έχει μια λειτουργία που όταν σκοτεινιάζει να ανάβει ένα φως, ένας αυτόματος φωτισμός ενός σπιτιού εξωτερικός για παράδειγμα. Επίσης υπάρχει αυτή η μονάδα αισθητήρα αφής, στην πραγματικότητα η αντίληψη της παρουσίας κάτι που βρίσκεται γύρω. Υπάρχουν αντίστοιχοι αισθητήρες και που προσομοιάζουν με μηχανικό κουμπί,
Αυτός είναι αφής. Είμαστε συνηθισμένοι και με τα κουμπιά αφής και με τα push button, όπως λέγονται, τα κουμπιά που μετακινείται κάποιο υλικό. Μόλις ακουμπήσει ένα αντικείμενο στη συγκεκριμένη περιοχή που είναι σηματοδοτημένη, δίνεται ένα αντίστοιχο σήμα στο μικροελεκτή και αντιλαμβάνεται αυτήν την επαφή. Στη συνέχεια, το πρόγραμμα έχει θέση του τι πρέπει να συμβεί σε αυτή την περίπτωση. Ένας συχνός τρόπος για να μας δώσει ενδείξεις το ρομπότ μας είναι η οπτική σήμανση μέσα από κάποιο LED. Το συγκεκριμένο έχει διαφορετικά χρώματα και μπορεί να μας δώσει διαφορετικά σήματα. Έτσι, για παράδειγμα, όταν το ρομπότ ανιχνεύσει ένα εμπόδιο, μπορεί να ανάψει ένα κόκκινο φως, ενώ όταν ο δρόμος είναι ελεύθερος, μπορεί να ανάψει ένα πράσινο φως ή οποιαδήποτε επιλογή του έχουμε δώσει μέσα από το πρόγραμμά μας. Αυτός ο ενεργοποιητής βοηθάει σε αυτή τη διαφορετική σήμανση σε κάθε περίπτωση. Μέσα στο kit μας όμως έχουμε και ένα απλό λευκό LED, το οποίο και αυτό φυσικά θα μπορούσε σε πολλές περιπτώσεις να χρησιμοποιηθεί, όπως καταρχήν αυξομειούμενη η ένταση του LED, οπότε μπορούμε να ρυθμίσουμε εμείς το πόσο δυνατό θέλουμε να είναι, αλλά θα μπορούσαμε και για παράδειγμα να παράγουμε σήματα Morse, ανάβοντας και σβήνοντας το συγκεκριμένο LED και πολλά παράδειγματα που θα δούμε κατά τη διάρκεια του σεμιναρίου. Μια πολύ σημαντική μονάδα που υπάρχει μέσα στο kit μας είναι η μονάδα Bluetooth. Αυτή συνδέεται σε μια θύρα επικοινωνίας του ελεγκτή και χρησιμοποιείται για τον τηλεχειρισμό του, για να τον προγραμματίσουμε μέσα από εφαρμογές ακόμα και Android, οπότε να μπορούμε να χειριστούμε το ρομπότ μας μέσα από την κινητή συσκευή μας, για παράδειγμα. Είναι κάτι που ενθουσιάζει τα παιδιά σε κάθε περίπτωση. Χωρίς να είναι ξεχωριστό εξάρτημα, ενσωματωμένο στο μικροελεγκτή μας υπάρχει και ένας ενσωματωμένος βομβητής. Ενεργοποιείται με ψηφιακό σήμα, χρησιμοποιείται συνήθως για ψηφιακές επιβεβαιώσεις ή για σεναγερμούς ή όταν ολοκληρωθεί μια αποστολή του ρομπότ μας να κάνει έναν χαρούμενο ήχο υποδεικνύοντας την ολοκλήρωση και την ευχαρίστησή του.